Ο εμπεγμός της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας προς τους νησιώτες και τις νησιωτικές επιχειρήσεις συνεχίζεται. Το μεταφορικό ισοδύναμο, ένα μέτρο ζωτικής σημασίας και στήριξης, βρίσκεται σε πλήρη απαξίωση. Οι καθυστερήσεις στις πληρωμές είναι τεράστιες και φτάνουν μέχρι και το 1 έτος. Οι ιδιώτες καταγγέλουν καθυστερήσεις για επιβάτες από 1η Οκτωβρίου του 2024 και για καύσιμα όλο το 2024 και όλο το 2025. Οι επιχειρήσεις καταγγέλουν οφειλόμενα 60% για το δεύτερο εξάμηνο του 2022 και δεν έχουν καν εκδοθεί προσκλήσεις για αιτήσεις από το 2023. Οι νησιώτες και οι νησιωτικές επιχειρήσεις καλούνται να καλύψουν μόνοι τους το κόστος της μεταφοράς. Γι' αυτό το λόγο κατέθεσα ερώτηση που συνυπέγραψαν οι βουλευτές του Κινήματος Δημοκρατίας, ζητώντας από τον αρμόδιο υπουργό ειλικρινείς απαντήσεις για τις καθυστερήσεις και άμεσο σχέδιο εξόφλησης των οφειλωμένων και τη διασφάλιση έγκαιρων καταβολών. Δυστυχώς, με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, η νησιωτική Ελλάδα απαξιώνεται συνεχώς. Συστηματικά. Απαιτούνται λύσεις τώρα.